Κυρίες και κύριοι, φίλες και φίλοι, καλησπέρα. Απόψε είναι 5η, 8 Αυγούστου του 2024. Πάλι είμαστε σε μια κατάσταση αβεβαιότητας σε σχέση με το χρόνο που το Ιράν θα απαντήσει στο Ισραήλ. Και δεν είμαστε μόνο εμείς, είναι όλος ο κόσμος, τουλάχιστον με βάση αυτά που διαβάζουμε και από αυτά που πληροφορούμαστε. Να δούμε λοιπόν που βρισκόμαστε. Καταρχάς, χθες ολοκληρώθηκε η έκτακτη σύσκεψη, σύνοδος του Οργανισμού Ισλαμικής Συνεργασίας στην Τζέντα, Υπουργοί Εξωτερικών των χωρών. Μιλάμε για τεράστιος οργανισμός και πάνω από 1,5 δισεκατομμύρια κόσμος. Σχεδόν 2 δισεκατομμύρια είναι οι μουσουλμάνοι. Έγινε λοιπόν στην Τζέντα, ήταν παρόν και ο εκτελών χρέη Υπουργού Εξωτερικών του Ιράν, έβγαλαν μια ανακοίνωση που ικανοποιεί την Τεχεράνη, θα τη δούμε παρακάτω. Οπότε είχαμε πει ότι δεν ήταν δυνατόν να γίνει η επίθεση όσο ήταν σε εξέλιξη ή προτού ολοκληρωθεί. Ολοκληρώθηκε. Τώρα περιμένουμε, θα δούμε παρακάτω τι είναι πιθανόν να γίνει. Απλά πρέπει να αναφέρουμε ότι έχουν διακινηθεί, πιστεύω, και ψεύτικες πληροφορίες και αληθινές. Οι αληθινές αφορούν διεργασίες που γίνονται για να υπάρχει ενός είδους συνεννόηση για το ποιο κτύπημα του Ιράν και της Χεσμολάχ, κυρίως του Ιράν, θα ήταν αποδεκτό από το Ισραήλ, ούτως ώστε να μην έχουμε μία ανταπάντηση που θα οδηγήσει σε πόλεμο, που θα προκαλέσει αντί-ανταπάντηση και θα οδηγήσει σε πόλεμο. Το είχαμε πει προχθές ότι ο Πούτιν μετέφερε δια του Σοϊγκού στον Χαμενεή την πρόταση να μην κτυπηθούν άμαχοι, γιατί αυτό θα προκαλούσε το Ισραήλ. Μετά είδαμε ότι το Ισραήλ είπε ότι αν χτυπηθούν άμαχοι θα χτυπήσω τα πυρηνικά εργοστάσια και άλλες υποδομές, πετρελαϊκές υποδομές, και τώρα βλέπουμε ότι υπάρχει δήλωση, θα τη δούμε παρακάτω επακριβώς πώς υπόθηκε, ότι αν δεν χτυπηθούν άμαχοι δεν θα έχουμε κλιμάκωση ή δεν θα έχουμε πόλεμο, κάτι τέτοιο από την πλευρά του Ισραήλ. Οπότε αυτό συνιστά και ενός είδους συνεννόηση. Δηλαδή αν περιοριστούν σε στρατιωτικούς στόχους, ανεξαρτήτως έντασης, αυτό θα θεωρηθεί κατά κάποιο τρόπο αποδεκτό, κατά κάποιο τρόπο από το Ισραήλ. Αν χτυπηθούν άμαχοι, τότε θα έχουμε πόλεμο. Εκεί λοιπόν θα δούμε πώς θα απαντήσει το Ιράν σε αυτό. Φαίνεται, αφού έχει πάρει την παρένεση και από τον Πούτιν, κατά πάσα πιθανότητα θα το κρατήσει. Εκτός από τον Πούτιν έχουμε παρέμβαση, διπλή παρέμβαση του Μακρόν, ο οποίος μίλησε τηλεφωνικά και με τον Πεζεσκιάν στο Ιράν και με τον Νετανιάχου. Και φαίνεται, τους είπε και τους δυο να αποφύγετε ενέργειες που θα οδηγήσουν σε κλιμάκωση. Δεν είπε στο Ιράν μην το κάνεις. Μίλησε για έναν κύκλο αντιπίνων. Να ξεφύγουμε από τον κύκλο αντιπίνων. Φυσικά έχουμε και τις προσπάθειες που κάνουν οι ΗΠΑ και οι ίδιες και μέσω του Κατάρ, της Αιγύπτου, χώρες που έχουν έναν διάβλο επικοινωνίας με το Ιράν. Αυτά είναι οι πραγματικές πληροφορίες που κυκλοφόρησαν. Υπάρχουν και άλλες πληροφορίες των οποίων η αξιοπιστία ελέγχεται. Υπάρχει ένα κανάλι το οποίο λέγεται Iran International, τηλεοπτικό κανάλι. Έβαλα το Σταύρο να το ψάξει, εγώ δεν είχα χρόνο. Έδρα Βρετανία. Τι λέει αυτό? Ότι ο Πεζεσκιάν, χωρίς να αναφέρεται σε που το στηρίζει, ότι ο Πεζεσκιάν, ο νεοεκλεγής πρόεδρος του Ιράν, πρότεινε στο Χαμενεή να μην απαντήσουν για να μην δώσουν την ευκαιρία στο Ισραήλ να κτυπήσει υποδομές και αυτό θα οδηγήσει σε οικονομικό μαρασμό και αυτό μπορεί να θέσει σε κίνδυνο και το ίδιο το καθεστώς. Φέρεται να είπε ο Πεζεσκιάν
στο Χαμενεή. Δεν αποκλείω αυτό το σενάριο να συζητήθηκε, αλλά δεν πιστεύω ότι αυτό αποτελεί πρόταση να μην, ότι αυτό το σενάριο συζητήθηκε, ότι όντως το καθεστώς του Ιράν είναι σε μια ασταθή ισορροπία. Το είδαμε ότι με την άγρια δολοφονία της Κούρδισσας της Μάσα Αμίνη το καθεστώς πήγε και γύρισε, ταρακουνήθηκε. Άρα είναι σε μια ασταθή ισορροπία. Εάν υποστεί ένα σοβαρότατο πλήγμα από το Ισραήλ και από τις ΗΠΑ, τότε πιθανόν αυτό να σημάνει και την αρχή του τέλους του. Τέτοια σενάρια εκτιμώ ότι συζητούνται, και από τα συμπεράσματα που θα βγάλουν από αυτά τα σενάρια θα εξαρτηθεί και η ένταση της απάντησης του Ιράν στη δολοφονία του Χανίγια. Αυτά είναι σε γενικές γραμμές τα τεκτενόμενα. Να τα ξαναπούμε, είναι η στήριξη του Οργανισμού Ισλαμικής Συνεργασίας στο Ιράν, που στην ουσία αυτό ισχυροποιεί την νομιμοποίηση που επιδιώκει το Ιράν για να απαντήσει. Να πούμε για τις διεργασίες που γίνονται και τις παρεμβάσεις, ούτως ώστε να αποφευχθεί κλιμάκωση, κυρίως προς το Ιράν αλλά και προς το Ισραήλ. Να πούμε πάλι το θέμα των αμάχων, ότι πιθανόν αυτό θα δώσει την ευκαιρία στο Ισραήλ να κηρύξει τον πόλεμο που θα είναι στο πλευρό του και ΗΠΑ, και επίσης και οι πληροφορίες που διαστρεβλωμένα παρουσιάζονται, ότι ο Πεζεσκιάν είπε στο Χαμενεή να μην απαντήσουν στο Ισραήλ, που αυτό θεωρώ ότι είναι και αδύνατο. Τώρα, στην τελική απόφαση του Ιράν θα παίξει ρόλο και το γεγονός ότι οι Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής, εν αντιθέσει με την κινητοποίηση που είχαν κάνει στις 13-14 Απριλίου, τώρα έχουν αναπτύξει δυνάμεις οι οποίες έχουν επιθετικό χαρακτήρα. Δηλαδή, εάν έχουμε κλιμάκωση, θα ασφαλώς, έτσι φαίνεται από την ανάπτυξη, ότι θα συνδράμουν στο Ισραήλ στις επιθετικές ενέργειες που θα κάνει εναντίον του Ιράν. Αυτά είναι σε γενικές γραμμές. Τώρα για το πότε, έχουμε μία περίεργη ανακοίνωση από την Αίγυπτο, που είπε για σήμερα το πρωί να μην πετάξει κανένα αιγυπτιακό αεροσκάφος στην περιοχή, και έχουμε και ασκήσεις των Ιρανικών της πολεμικής αεροπορίας και της αεροπορίας των Φρόντ της Επανάστασης, που εκεί εντάσσονται και τα πυραυλικά τους, γίνονται ασκήσεις, και ζήτησαν από τα δυτικά αεροσκάφη, εμπορικά αεροσκάφη, να αποφεύγουν τον αέριο χώρο του Ιράν. Αυτά λοιπόν ως εισαγωγή. Να δούμε τώρα ποιος είπε τι για το θέμα, γιατί έχουν σημασία όλες οι δηλώσεις, και μέχρι και ορισμένες λέξεις έχουν σημασία από τις δηλώσεις των επισήμων, είτε από τη μια είτε από την άλλη πλευρά. Το Ισραήλ διέπραξε ένα στρατηγικό λάθος που θα του κοστίσει ακριβά με τη δολοφονία του πολιτικού ηγέτη της Χαμάς Ισμαήλ Χανίγια στην Τεχεράνη την περασμένη εβδομάδα, δήλωσε σήμερα ο μεταβατικός υπουργός εξωτερικών του Ιράν σε συνέντευξη στο γαλλικό πρακτορείο. Η πράξη που διέπραξαν οι σιωνιστές στην Τεχεράνη είναι ένα στρατηγικό λάθος και θα τους κοστίσει ακριβά, είπε ο Αλή Μπαγκερί, μιλώντας στη Τζέντα την επομένη της έκτακτης συνεδρίασης του Οργανισμού Ισλαμικής Συνεργασίας. Ο ίδιος κατηγόρησε το Ισραήλ ότι θέλει να επεκτείνει τον πόλεμο στην περιοχή, κρίνοντας ότι το εβραϊκό κράτος δεν έχει ούτε την ικανότητα ούτε τη δύναμη να πολεμήσει το Ιράν. Άμα δεν είχε, δεν θα προκαλούσε. Δεν είναι δυνατόν να κάνουν μη στοχευμένες ενέργειες. Έχει τις πλάτες της Αμερικής και έτσι έχει και παραέχει την ικανότητα. Εκτιμώ. Οι Ιρανοί αξιωματούχοι αυξάνουν τις απειλές για αντίπεινα στο Ισραήλ. Το Ισραήλ από την πλευρά του δεν έχει αναλάβει, αλλά ούτε έχει αρνηθεί την ευθύνη για τη δολοφονία του. Η συνεδρίαση των Υπουργών Εξωτερικών
ή εκπροσώπων τους από τα 57 μέλη του Οργανισμού Ισλαμικής Συνεργασίας κατέληξε στην έκδοση ενός ανακοινωθέντος, το οποίο το Ισραήλ θεωρείται απόλυτα υπεύθυνο για την ιδεχθή δολοφονία του ηγέτη της Χαμάς. Η ένταση στην περιοχή, όπως είπαμε, ανέβηκε όχι μόνο λόγω της δολοφονίας του Χανίγια, αλλά και λόγω της εξόντωσης λίγες ώρες πριν του Φουάτ Σούκρ, ηγετικού στελέχους του στρατιωτικού βραχίωνα της Χεσμολάχ. Η Χεσμολάχ, που είναι σύμμαχος του Ιράν, και το ίδιο το Ιράν έχουν ορκιστεί εκδίκηση, διαμηνύοντας στο Ισραήλ ότι θα υπάρξουν αντίπαινα όποιες και αν είναι οι συνέπειες των αντιπίνων. Δηλαδή λένε ότι δεν λογαριάζουμε πώς θα απαντήσεις στα αντίπεινα που θα σου κάνουμε. Τώρα, ο νεοεκλεγής πρόεδρος του Ιράν, Μασούντ Πεζεσκιάν, ζήτησε από τον ανώτατο ηγέτη της χώρας, Αλί Χαμενεή, να αποφύγει μία άμεση επίθεση στο Ισραήλ, σύμφωνα με το τηλεοπτικό δίκτυο Iran International που σας προανέφερα, εκπέμπει από τη Βρετανία. Σημειωτέων ότι η Βρετανία ήταν η χώρα που ασκούσε επιρροή γεωπολιτική στο Ιράν, αυτοί φέραν το σάχι, άρα τη θεωρούν ακόμα δικό τους οικόπεδο το Ιράν. Το ιρανικό δίκτυο, που επικαλείται ανώνυμες πηγές με γνώση του θέματος, ανέφερε ότι ο Πεζεσκιάν είπε στον Αλί Χαμενεή ότι ένας πόλεμος θα μπορούσε να βαθύνει τη δυσαρέσκεια των πολιτών προς το καθεστώς, που αυτή η δυσαρέσκεια την είπαμε πριν από λίγο με τη Μάσα Αμίνη, και ακόμη και να προκαλέσει την κατάρρευση του καθεστώτος. Ο Πεζεσκιάν προειδοποίησε ότι μία κλιμάκωση θα μπορούσε να οδηγήσει το Ισραήλ να καταστρέψει στόχους υποδομών και ενέργειας και να ακροτηριάσει την οικονομία, σύμφωνα με το Iran International. Λοιπόν, η απάντηση του Ιράν στη δολοφονία του ηγέτη της Χαμάς Ισμαήλ Χανίγια στην Τεχεράνη, να το επαναλάβω, η απάντηση του Ιράν στη δολοφονία του ηγέτη της Χαμάς Ισμαήλ Χανίγια στην Τεχεράνη θα γίνει, δικές του λέξεις, την κατάλληλη στιγμή και με την κατάλληλη μορφή, τόνισε σήμερα ο Υπουργός Εξωτερικών, ο εκτελών χρέη Υπουργός Εξωτερικών Αλί Μπαγκέρι Κάνει. Τόνισε λοιπόν στην ανακοίνωσή του ο Ιρανός υπέξ ότι η δολοφονία Χανίγια δεν θα είχε γίνει χωρίς την υποστήριξη των ΗΠΑ. Παράλληλα είπε ότι η Τεχεράνη δεν έχει άλλη επιλογή από το να κάνει χρήση του δικαιώματός της στην αυτοάμυνα μπροστά στις Ισραηλινές παραβιάσεις. Όπως τόνισε χαρακτηριστικά, το Ιράν έκανε το καλύτερο που μπορούσε για να αποφύγει τη σύγκρουση στην περιοχή. Τώρα, πώς έκανε το καλύτερο που μπορούσε όταν οι πληρεξούσιοι του Ιράν είναι αυτοί που βομβαρδίζουν το Ισραήλ? Βάση περιπτώσει. Εμείς είμαστε υποχρεωμένοι να παρουσιάζουμε τι λέει ο καθένας για να βγάζουν οι τηλεθεατές μας τα δικά τους συμπεράσματα. Και σε ορισμένα κάνουμε και κρίσεις φυσικά. Ιρανός πρόεδρος, ο Πεζεσκιάν, διατηρούμε το δικαίωμα να απαντήσουμε με τον κατάλληλο τρόπο στο Ισραήλ. Αποφεύγει τα σκληρά λόγια. Ο εκπρόσωπος του Ιράν στα Ηνωμένα Έθνη, προτεραιότητά μας είναι να τιμωρήσουμε το Ισραηλινό καθεστώς και να αποτρέψουμε την επανάληψη τέτοιων τρομοκρατικών επιθέσεων. Σαουδική Αραβία. Η δολοφονία του Ισμαήλ Χανίγια αποτελεί ξεκάθαρη παραβίαση της κυριαρχίας του Ιράν. Βάζει πλάτες στο Ιράν. Το Σώμα των Φρουρών της Επανάστασης του Ιράν πραγματοποιεί στρατιωτικές ασκήσεις στα δυτικά της χώρας. Μάλιστα είδα και ένα βίντεο με τα πρώτα πλάνα από τις ασκήσεις σήμερα το πρωί. Το Ιράν έχει προειδοποιήσει τις πολιτικές αεροπορικές εταιρείες σε όλο τον κόσμο να αποφύγουν τον εναέριο χώρο της χώρας του Ιράν λόγω στρατιωτικών ασκήσεων σήμερα. Επίσημη υπηρεσία Ήρνα του Ιράν. Τα συστήματα αεράμινας στα ανατολικά σύνορα ενισχύονται με ραντάρ και πιο σύγχρονους πυράβλους. Το πρακτορείο ειδήσεων Fars δημοσιεύει σήμερα φωτογραφία με έναν πύραυλο που εκτοξεύεται και αναφέρεται σε μέσα μαζικής ενημέρωσης ακριβώς την ίδια φωτογραφία είχε κάνει στις 14 Απριλίου
όταν στην προηγούμενη επίθεση. Το Ιράν κυριολεκτικά παρέλυσε το Ισραήλ χωρίς μέχρι στιγμής να κάνει τίποτα. Η αναμονή είναι αυτή που παραλύει τα πάντα στο Ισραήλ. Κανάλι 13 του Ισραήλ. Η αναμονή απάντησης από τη Χεσμολάχ και το Ιράν συνεχίζεται και προκαλεί νευρική κρίση στο Ισραήλ. Η Χεσμολάχ είναι αποφασισμένη να επιτεθεί στο Ισραήλ σε μαζική κλίμακα και είναι πρόθυμη να πάρει τα ρίσκα που θα προκύψουν από αυτήν την επίθεση. Στο μήνυμά του προς τον Γιαγιά Σινουάρ, με την ευκαιρία της εκλογής του ως νέο επικεφαλής του πολιτικού γραφείου της Χαμάς, ο Γενικός Διοικητής του Σώματος των Φρουρών της Επανάστασης δήλωσε: «Η εκλογή του Σινουάρ ενόχλησε βαθιά το σιωνιστικό εχθρό και τους υποστηρικτές του. Εγώ και τα αδέλφια μας στο Σώμα των Φρουρών της Επανάστασης, όπως πάντα, είμαστε έτοιμοι να σας υποστηρίξουμε», λέει τη Χαμάς. Οι Ισραηλινές αρχές δήλωσαν ότι σε περίπτωση επίθεσης από το Ιράν και τη Χεσμολάχ σε πολιτικούς στόχους, θα έχουμε μία τέτοια επίθεση, σημαίνει έναρξη πολέμου. Αυτό σημαίνει ότι μία επίθεση σε στρατιωτικούς στόχους δεν προκαλεί απάντηση από το Ισραήλ, η οποία θα οδηγήσει σε πόλεμο. Λευκός Οίκος. Το Ιράν έχει δηλώσει ανοιχτά την πρόθεσή του να απαντήσει στο Ισραήλ. Τζον Κίρμπι. Δεν θα μιλήσω για τις εκτιμήσεις των υπηρεσιών πληροφοριών μας, αλλά πρέπει να τονίσω ότι δεν μπορούμε να κατανοήσουμε ή να εκτιμήσουμε τι ακριβώς σκέφτεται ο ανώτατος ηγέτης του Ιράν. Το CNN επικαλέστηκε υψηλόβαθμο στρατιωτικό αξιωματούχο τον ΗΠΑ και μετέδωσε ότι το Ιράν κάνει στρατιωτικές προετοιμασίες και αναμένουμε ότι αυτές οι προετοιμασίες θα οδηγήσουν στην επίθεση στο Ισραήλ. Το Ιράν ενδέχεται να εγκαταλείψει τα σχέδια να εξαπολύσει, προσέξτε, μαζική επίθεση στο Ισραήλ ως απάντηση στο θάνατο του Χανίγια, ανέφερε το Πολίτικο επικαλούμενο Αμερικανούς αξιωματούχους. Προσέξτε, μαζική επίθεση. Η κυβέρνηση του Biden εργάζεται μέσω διπλωματικών διάβλων τις τελευταίες ημέρες για να δεσμεύσει συμμάχους στη Μέση Ανατολή να πιέσουν την Τεχεράνη και η ΗΠΑ και οι σύμμαχοι την Τεχεράνη να επανεξετάσει την επίθεσή της στο Ισραήλ, ανέφεραν οι πηγές. Αυτοί με τη σειρά τους έχουν προειδοποιήσει το Ιράν, οι σύμμαχοι, ότι ένα μεγάλο χτύπημα θα αυξήσει τις εντάσεις στην περιοχή και θα μπορέσει να οδηγήσει σε άμεση σύγκρουση μεταξύ των δύο χωρών, δήλωσαν ανώτεροι αξιωματούχοι των ΗΠΑ. Οι ΗΠΑ πάντα υπερασπιζόμασταν και θα συνεχίζουμε να υπερασπιζόμαστε το Ισραήλ. Αυτό είναι μήνυμα στην Τεχεράνη. Οι ΗΠΑ υπερασπίζονται πάντα το Ισραήλ και θα συνεχίζουν να το υπερασπίζονται αν δεχθεί επίθεση από το Ιράν ή τους συμμάχους του. Η Ουάσιγκτον θα συνεχίσει να προστατεύει όχι μόνο το Ισραήλ, αλλά και τα αμερικανικά συμφέροντα και στρατεύματα στην περιοχή. Συμφέροντα εννοεί τους Κούρδους της Συρίας. Διότι από χθες ο στρατός του Άσαντ, αλλά και οι παραστρατιωτικές δυνάμεις που έχει το Ιράν στην περιοχή κτυπούν ή ξεσηκώνουν Άραβες να κινηθούν εναντίον των δημοκρατικών δυνάμεων της Συρίας. Αυτό εννοεί. Ο Μακρόν. Ο κύκλος των αντιπίνων πρέπει να τελειώσει. Ο Γάλλος πρόεδρος Εμμανουέλ Μακρόν κάλεσε τον Ιρανό συνάδελφό του Μασούτ Πεζεσκιάν να κάνει ό,τι περνάει από το χέρι του για να αποφευθεί η κλιμάκωση στην περιοχή και είπε ότι ο κύκλος των αντιπίνων πρέπει να σταματήσει. Το Ιρανικό Πρακτορείο Ειδήσεων Ήρνα μετέδωσε ότι ο Πεζεσκιάν σημείωσε, απαντώντας στον Μακρόν, ότι η Τεχεράνη διατηρεί το δικαίωμα να απαντήσει στην επιθετικότητα και τις απειλές που απειλούν την ασφάλεια του Ιράν. Επέκρινε επίσης την παθητική συμπεριφορά των ΗΠΑ και άλλων δυτικών χωρών μετά την επίθεση του Ισραήλ στο Ιρανικό προξενείο στη Δαμασκό και σου λέει, αφού δείξατε αυτό του έδωσε θάρρος να χτυπήσει και εμάς. Ο Μακρόν προέτρεψε σήμερα και τον Ισραηλινό Πρωθυπουργό Νετανιάχου να αποφύγει τον κύκλο αντιπίνων,
σε ό,τι αφορά την κλιμάκωση των εντάσεων μεταξύ του Ισραήλ και του Ιράν και της Χεσμολάχ, ανακοίνωσε το μέγαρο των Ηλυσίων. Όπως είχε προτρέψει τον Ιρανό πρόεδρο να αποφύγει έναν κύκλο αντιπίνων που θα έθετε σε κίνδυνο τους κατοίκους και τη σταθερότητα της περιοχής, έτσι προέτρεψε και τον Ισραηλινό Πρωθυπουργό να ακολουθεί την ίδια λογική, αναφέρει δελτίο τύπου της Γαλλικής Προεδρίας. New York Times. Η Ρωσία έχει αρχίσει να παραδίδει συστήματα αεράμενας S-400 στο Ιράν. Αμερικανικά κατασκοπευτικά αεροσκάφη ήδη έχουν εισέλθει στον Ιρακινό εναέριο χώρο. Αυτά εποπτεύουν την περιοχή πάνω από τον Ιρακινό εναέριο χώρο και λειτουργούν και ως σύστημα έγκαιρης προειδοποίησης για ίχνη που θα εκτοξευτούν πύραυλοι ή μη αποτραμμένα αεροσκάφη με κατεύθυνση στο Ιράν. Άρα είναι κάτι σαν υπτάμενα ραντάρ. Η Ισραηλινή πολεμική αεροπορία τέθηκε σε συναγερμό για να αντιμετωπίσει ευνηδιαστική επίθεση κατά τη διάρκεια άσκησης που διεξήχθη στο Ιράν. Μήπως η άσκηση μετεξελισσόταν σε επίθεση. Οι πληροφορίες αναφέρουν ότι επικαλούμενες Ισραηλινές πηγές ότι οι εναέρειες περιπολίες των Ισραηλινών αεροσκαφών ήταν τέτοιες που να είναι σε θέση να αντιμετωπίσουν εναέριους στόχους, δηλαδή είχαν βλήματα πάνω τους αέρος. Ο Λευκός Οίκος επανέλαβε σήμερα τον ισχυρισμό του ότι είναι εφικτή μία συμφωνία κατάπαυσης του πυρός και απελευθέρωσης ομήρων μεταξύ Ισραήλ και Χαμάς. Είμαστε πιο κοντά από ποτέ, είπε ο εκπρόσωπος του Συμβουλίου Εθνικής Ασφάλειας Τζον Κίρμπι στους δημοσιογράφους. Σημειώνεται ωστόσο ότι ο Κίρμπι έχει επαναλάβει αυτές τις εκτιμήσεις στο παρελθόν χωρίς να έχουμε κάποια κινητικότητα. Ο Λευκός Οίκος επιμένει ότι οι συνομιλίες πλησιάζουν στη γραμμή του τερματισμού εδώ και περίπου ένα μήνα. Ακόμα και όταν σύμφωνα με τους Times of Israel, οι Ισραηλοί και Άραβες αξιωματούχοι δηλώνουν ότι οι συνομιλίες έχουν σταματήσει από τότε που ο Νετανιάχου πρόσθεσε νέες απαιτήσεις στο σχέδιο που είχε υποβάλει μέσω των ΗΠΑ. New York Times. Οι Ισραηλοί στρατιωτικοί ηγέτες φοβούνται και αντιπαθούν την πιθανότητα πολέμου με τον Λίβανο, καθώς μειώνονται οι προμήθειες πυρομαχικών και δεν είναι σαφές πόσο έντονο πόλεμο μπορεί να δώσει, έντονες μάχες μπορεί να δώσει ο Ισραηλινός στρατός δεδομένης της έλλειψης και πυρομαχικών. Το Ισραήλ δεν παρέχει τα απαραίτητα όπλα δεν διαθέτει τα απαραίτητα όπλα για να αποκρούσει μια μαζική επίθεση που αναμένεται από το Ιράν και τη Χεσμολάχ, αναφέρει το Πολίτικο. Γιώση Γεχοσούα, στρατιωτικός αναλυτής για την Ισραηλινή εφημερίδα Γεντιόθ Αχρονόθ. Η Χεσμολάχ είναι εδώ, πίσω από το φράχτη και δεν έχουμε χρόνο να προετοιμαστούμε. Η Χεσμολάχ μπορεί να ενεργοποιήσει τις βάσεις εκτόξευσης και να εκτοξεύσει πυράβλους σε σύντομο χρονικό διάστημα. Λιβανέζικα μέσα μαζικής ενημέρωσης. Μεγάλος αριθμός Ισραηλινών μη επανδρομένων αεροσκαφών έχει εισέλθει στον εναέριο χώρο του Λιβάνου και πραγματοποιούν πτήσεις. Ο Ισραηλινός ιστότοπος Βάλα. Το Ισραηλινό πολεμικό ναυτικό προσπαθεί να λάβει διάφορα μέτρα για να προστατέψει τα πολεμικά του πλοία από πιθανές επιθέσεις της Χεσμολάχ με αντιπλοϊκούς πυράβλους. Η Ισραηλινή πολεμική αεροπορία πραγματοποίησε σειρά επιδρομών στο νότιο Λίβανο κατά τη διάρκεια της χθεσινής νύχτας. Η Ισραηλινή πολεμική αεροπορία επιτέθηκε στην πόλη Μασδάλ Ζαν στο νότιο Λίβανο, επίσης στη συνοικία Αλ Μάσα μεταξύ των πόλεων Μασδάλ Ζαν και Αλ Μανσούρι. Το αρχηγείο της βόρειας διοίκησης του Ισραηλινού στρατού στο Εν Ζεϊτίμ χτυπήθηκε από ροκέτες της Χεσμολάχ. Μέγαρο Ηλυσίων, Γαλλία. Το ξέσπασμα πολέμου στη γαλάζια γραμμή μεταξύ Λιβάνου και Ισραήλ θα ήταν καταστροφικό για ολόκληρη την περιοχή. Είχαμε στη Γάζα σοβαρούς βομβαρδισμούς, αεροπορικούς βομβαρδισμούς στην περιοχή Σεΐχ Νασέρ, στη Χαν Γιουνίς,
που είναι χώροι για εκτοπισμένους. Ο Ισραηλινός στρατός, είδα ένα βίντεο, κατέστρεψε ολόκληρη κατοικημένη συνοικία στη Ράφα, στη νότια λωρίδα της Γάζας. Υπουργός Εξωτερικών του Βελγίου. Η λύση δύο κρατών είναι ο μόνος τρόπος για να επιτευχθεί διαρκής ειρήνη στη Γάζα. Υπουργός Εξωτερικών του Ηνωμένου Βασιλείου. Οι λιμοκτονούντες άμαχοι είναι έγκλημα πολέμου και αναμένουμε από την Ισραηλινή κυβέρνηση να καταδικάσει τις δηλώσεις του Σμότριχ. Έχω μετά και άλλες καταδίκες για αυτό το θέμα, θα τα πούμε διεξοδικά. Ο Ehud Olmert, πρώην πρωθυπουργός του Ισραήλ. Ο Νετανιάχου είναι ο χειρότερος πρωθυπουργός στην ιστορία του εβραϊκού έθνους και είναι ηθοποιός. Λέει στα τηλεοπτικά κανάλια για το Ιράν, αν τολμήσουν να μας επιτεθούν θα τους καταστρέψουμε, αλλά όταν τον παίρνουν τηλέφωνο από την Αμερική, τη Βρετανία και τη Γαλλία, κρύβεται σε μια γωνιά για να μην τον δούμε. Καλά, τώρα αυτά είναι και πιστεύω αντιπολιτευτικές κορώνες. Πάμε να δούμε τώρα αυτό το θέμα που προέκυψε, είναι μεγάλο θέμα τελικά, με τον Σμότριχς, ο οποίος είχε δηλώσει προχθές, είχε κάνει αυτή τη δήλωση, θα τη δούμε επακριβώς τι λέει. Έχουμε καταδείξει από την Ευρωπαϊκή Ένωση, τη Γαλλία, τη Βρετανία. Λοιπόν, η Ευρωπαϊκή Ένωση, η Γαλλία και το Ηνωμένο Βασίλειο καταδίκασαν χθες Τετάρτη δηλώσεις του Ισραηλινού Υπουργού Οικονομικών Μπεζαλέλ Σμότριτς, ο οποίος διαβεβαίωσε πως το να αφεθούν να πεθάνουν από πείνα οι κάτοικοι της λωρίδας της Γάζας θα ήταν δικαιολογημένο και ηθικό. Ερωτηθείς κατά τη διάρκεια εκδήλωσης αφιερωμένης στο μέλλον της λωρίδας της Γάζας, όπου το Ισραήλ διεξάγει τους τελευταίους 10 μήνες πόλεμο εναντίον της Χαμάς, χθες συμπληρώθηκαν 10 μήνες από την επίθεση της Χαμάς. Ο Σμότριτς είπε τη Δευτέρα ότι κανένας στον κόσμο δεν θα μας επιτρέψει να αφήσουμε να πεθάνουν από την πείνα 2 εκατομμύρια άνθρωποι. Αν και αυτό θα ήταν δικαιολογημένο και ηθικό για να γυρίσουν σπίτι οι όμεροι που κρατούνται εκεί από την έφοδο της Χαμάς την 7η Οκτωβρίου. Αφήνουμε να περάσει ανθρωπιστική βοήθεια επειδή δεν έχουμε άλλη επιλογή. Βρισκόμαστε σε κατάσταση που απαιτεί να έχουμε διεθνή νομιμοποίηση για να μπορούμε να διεξάγουμε αυτόν τον πόλεμο, είπε ακόμα. Αυτές οι δηλώσεις, όπως καταλαβαίνετε, προκάλεσαν αντιδράσεις. Η Ευρωπαϊκή Ένωση καταδικάζει στεναρά τις δηλώσεις αυτές σύμφωνα με δελτίο τύπου που δημοσιοποιήθηκε χθες από την Ευρωπαϊκή Υπηρεσία Εξωτερικής Δράσης. Η δήλωση του Υπουργού Σμότριτς, σύμφωνα με την οποία θα ήταν δικαιολογημένο και ηθικό το Ισραήλ να προκαλέσει το θάνατο από πείνα 2 εκατομμύριων αμάχων, ώσπου να επιστραφούν οι άμαχοι, οι όμεροι, είναι κάτι περισσότερο από επονίδιστη. Αναμένουμε η Ισραηλινή κυβέρνηση να πάρει χωρίς περιστροφές αποστάσεις από τις δηλώσεις του Υπουργού Σμότριτς, λέει η ανακοίνωση Ευρωπαϊκής Ένωσης. Από την πλευρά της η Γαλλία εξέφρασε την κατάπληξή της για αυτές τις σκανδαλώδεις δηλώσεις του κυρίου Σμότριτς διαστόματος εκπροσώπου του Υπουργείου Εξωτερικών κατά τη διάρκεια ενημέρωσης διαπιστευμένων συντακτών. Η Γαλλία παροτρύνει την Ισραηλινή κυβέρνηση να καταδικάσει στεναρά αυτές τις απαράδεκτες δηλώσεις. Το Ηνωμένο Βασίλειο δεν μπορεί να υπάρξει καμία δικαιολογία για τις δηλώσεις του Υπουργού Σμότριτς, τόνισε ο επικεφαλής της Βρετανικής διπλωματίας David Lammy μέσω του Twitter. Κάλεσε την Ισραηλινή κυβέρνηση να αποσύρει και να καταδικάσει τις δηλώσεις αυτές, υπενθυμίζοντας ότι το να αφαιθούν εσκεμμένα να πεθάνουν άνθρωποι από πείνα θα ήταν έγκλημα πολέμου δυνάμει του διεθνούς δικαίου. Ένα πολύ σημαντικό θέμα. Απορώ τώρα, όλα αυτά στην ουσία τα αποδελτιώνουν όλοι όσοι έχουν προσφύγει κατά του Ισραήλ στο Διεθνές Ποινικό Δικαστήριο και φυσικά τα αποδελτιώνει και το ίδιο το δικαστήριο. Τώρα τι κάνουν αυτοί, θέλουν να καταδικάσουν τη χώρα τους, δεν μπορώ να καταλάβω. Πέραν του ότι είναι απαράδεκτο, έτσι. Εν αναμονή των αντιπίνων λοιπόν, το Ισραήλ προειδοποίησε ότι θα εξαλείψει τον νέο ηγέτη της Χαμάς. Παρεμπιπτόντως και χθες το είπα, ότι από τη στιγμή που εξελέγει πρόεδρος γραμματέας του πολιτικού σκέλους, ο Γιαχιά Σινουάρ είναι πολύ πιθανό, εκτίμηση κάνω, να φύγει από την λωρίδα της Γάζας και να βρεθεί στο Κατάρ, εάν δεν βρίσκεται ήδη εκεί.
Διότι δεν είναι πλέον στρατιωτικός διοικητής. Τι να πάει να κάτσει να κάνει κάτω στις σύραγγες. Ως πολιτικός ηγέτης πρέπει να είναι έξω, να κάνει τις επαφές του κτλ. Τώρα θα μου πείτε τι διαβατήριο έχει, ποιος θα του δώσει διαβατήριο. Αυτά θα τα βρει η Τουρκία με το Κατάρ, οι βασικοί υποστηρικτές. Το πώς θα φύγει, έχουν αυτόν τον τρόπο. Μέσω Αιγύπτου θα βρεθεί χωρίς να τους πάρει χαμπάρι κανένας. Σε τεντωμένο σκηνή ακροβατούν οι ισορροπίες στη Μέση Ανατολή, την ώρα που ο πόλεμος του Ισραήλ στη λωρίδα της Γάζας με το Παλαιστινιακό Ισλαμιστικό κίνημα της Χαμάς έχει εισέλθει στον 11ο μήνα του και απειλεί να εξαπλωθεί σε όλη την ευρύτερη περιοχή. Το Ισραήλ προειδοποίησε χθες ότι θα εξαλείψει και τον νέο ηγέτη της Χαμάς, τον Γιαχιά Σινουάρ, ο οποίος ορίστηκε την Τρίτη ως νέος πολιτικός ηγέτης της οργάνωσης στη θέση του Χανίγια. Οι Ισραηλινές αρχές κατηγορούν το κορυφαίο στέλεχος του Παλαιστινιακού Ισλαμιστικού κινήματος στη λωρίδα της Γάζας ότι ήταν ανάμεσα στους εγκεφάλους της άνευ προηγουμένου εφόδου του εισβολής τον Οκτώβριο στο νότιο Ισραήλ, που αποτέλεσε και το έναυσμα αυτού του πολέμου. Στο Ισραηλινό στόχαστρο για χρόνια ο Γιαχιά Σινουάρ, το κίνημα το οποίο χαρακτηρίζεται τρομοκρατική οργάνωση από Ισραήλ, Ηνωμένες Πολιτείες και Ευρωπαϊκή Ένωση, δεν έχει εμφανιστεί δημόσια από την 7η Οκτωβρίου. Προφανώς είναι στα υπόγεια. Θα πολλαπλασιάσουμε τις προσπάθειες για να τον βρούμε, διεμήνυσε χθες ο αρχηγός του Γενικού Επιτελείου του Ισραήλ, ο στρατηγός Χερτσί Χαλεβί, όσον αφορά την έκτακτη συνεδρίαση του Οργανισμού Ισλαμικής Συνεργασίας. Στη διάρκεια της συνεδρίασης, λοιπόν, ο Οργανισμός Ισλαμικής Συνεργασίας έκρινε ότι το Ισραήλ διέπραξε τη δολοφονία του Ισμαήλ Χανίγια και ότι είναι απόλυτα υπεύθυνο γι' αυτό. Ο ασκών την προεδρία του, ο Μαμαντού Ταγκαρά από την Γκάμπια, καταδίκασε τη δολοφονία που εγείρει κίνδυνο να ξεσπάσει πιο ευρεία σύραξη στη Μέση Ανατολή. Έχουμε ένα περίεργο δημοσίευμα από το CNN που αξίζει να το δούμε και από εκεί και μετά δεν ξέρω να δούμε, δεν λέει που στηρίζεται ακριβώς, αλλά εμφανίζει τη Χεσμπολάχ να είναι σχετικά αποστασιοποιημένη από την Τεχεράνη. Διαφωνία, συμφωνημένη αποστασιοποίηση, θα δούμε. Ας δούμε τι αναφέρει το CNN. Θεωρώ ότι είναι σοβαρό πάντως. Όλο και πιο έτοιμη να δράσει αυτόνομα και ανεξάρτητα από τους πάτρονές της στην Τεχεράνη φαίνεται ότι είναι η Χεσμπολάχ, σύμφωνα με το CNN, το οποίο επικαλείται δύο πηγές που έχουν γνώση του θέματος, και αυτό θα το κάνει η Χεσμπολάχ με σκοπό να εκδικηθεί το θάνατο του αρχηγού της Φουάτ Σούκρ στη Βηρητό. Ο Νασράλα διεμήνυσε ότι η Χεσμπολάχ θα ενεργήσει είτε μόνη είτε με περιφερειακούς συμμάχους της. Γιατί να το πει είτε μόνη? Κάτι γίνεται εκεί. Περιμένοντας την κατάλληλη στιγμή να απαντήσει, χωρίς όμως να αναφέρει τη μορφή ή το χρονοδιάγραμμα της επίθεσης. Συγκεκριμένα, η μία από τις πηγές ανέφερε ότι η υποστηριζόμενη από το Ιράν Σιητική Οργάνωση του Λιβάνου προετοιμάζεται ταχύτερα για την επίθεση στο Ισραήλ που αναμένεται τις επόμενες μέρες. Σύμφωνα με το CNN, πολλοί αξιωματούχοι είπαν ότι το Ιράν φαίνεται να συνεχίζει να καταστρώνει τα σχέδια των αντιπίνων για τη δολοφονία του Χανίγια στην Τεχεράνη την περασμένη εβδομάδα. Ένας αξιωματούχος των Αμερικανικών όπλων δυνάμεων είπε στο CNN ότι το Ιράν έχει ήδη κάνει κάποιες, αλλά όχι ακόμη όλες, προετοιμασίες για μια ευρείας κλίμακας επίθεση στο Ισραήλ. Η δεύτερη πηγή είπε στο CNN ότι σε αντίθεση με το Ιράν, η Χεσμπολάχ μπορεί πιθανώς να ξεκινήσει ενδεχομένως απροειδοποίητα την επίθεση στη μεθόριο του Ισραήλ με το Λίβανο, και πρόσθεσε ότι παραμένει ασαφές πως και αν η Τεχεράνη και ο πληρεξούσιος της στο Λίβανο συνεργάζονται για αυτή την επίθεση και ίσως μάλιστα να μην συμφωνούν απόλυτα στο σχεδιασμό της. Στο μεταξύ, σύμφωνα με πηγή του Ισραηλινού δικτύου Κανάλι 12, το Ισραήλ μετέφερε στη Χεσμπολάχ και το Ιράν το μήνυμα ότι θα αποτελέσει κόκκινη γραμμή τυχόν φωνική επίθεση κατά αμάχων στο Ισραήλ και κάτι που θα οδηγήσει σε δυσανάλογη απάντηση, πόλεμο δηλαδή.
Στο ίδιο κανάλι, όπως και στο κρατικό δίκτυο ΚΑΝ, μεταδόθηκε ότι οι πολίτες στο Ισραήλ θα ενημερωθούν εγκαίρως μόλις η ηγεσία της χώρας είναι βέβαιη ότι είναι σε εξέλιξη επίθεση, προκειμένου να οδηγηθούν στα καταφύγια. Αυτό είναι σε γενικές γραμμές το πλαίσιο. Νομίζω ότι τα είπαμε όλα όσα μπορέσαμε να βρούμε. Τώρα, υπάρχει ένα άλλο θέμα. Υπάρχει ένα εξαιρετική σημασίας άρθρο που αναφέρεται στην Κίνα. Λέει λοιπόν ότι στην Κίνα η δολοφονία του ηγέτη της Χαμάς Ισμαήλ Χανίγε αντιμετωπίζεται ως συνωμοσία των ΗΠΑ και του Ισραήλ, η οποία θα πρέπει να απαντηθεί με σύνεση, τουλάχιστον αν πιστέψουμε τον καθηγητή Γουάνγκ Σιανξούι, πρώην συνταγματάρχη και νυν αναπληρωτή γραμματέα του Ιδρύματος ΣΥΤΙΚ για τις σπουδές μεταρρυθμίσεων και ανάπτυξης. Εξού και ο ίδιος, στο άρθρο του στο δίκτυο The China Academy, ψάξτε και βρείτε το, συμβουλεύει τους Ιρανούς να μην κάνουν το λάθος των Ρώσων. Ποια ήταν κατά τον καθηγητή Βάνγκ η συνωμοσία? Ήταν να οθήσει τους Ιρανούς ηθήνοντες σε μια συναισθηματική απάντηση, αναγκάζοντάς τους να κτυπήσουν έναν καλά προετοιμασμένο Ισραηλινό στρατό, ενώ το Ιράν θα ήταν ακόμη ανεπαρκώς προετοιμασμένο, με αποτέλεσμα να υποστούν σημαντικές απώλειες. Και λέει ότι και ο Biden στην ουσία είχε προκαλέσει με δηλώσεις του, ή μάλλον είχε προεξοφλήσει με δηλώσεις, την επίθεση της Ρωσίας στην Ουκρανία. Η Ρωσία τσίμπησε, επιτέθηκε χωρίς να είναι επαρκώς προετοιμασμένη και υπέστη τεράστιες ζημιές από την ανεπαρκή προετοιμασία, και αναφέρει τα συγκεκριμένα γεγονότα. Τώρα δεν θέλω να σας τα αναφέρω, πάντως αναφέρει συγκεκριμένα γεγονότα των αδυναμιών που διαπίστωσαν οι Κινέζοι ότι είχαν οι Ρώσοι στην επίθεση που έκαναν στην Ουκρανία, και είναι αρκετές. Τώρα λέει, το Ιράν έχει σαφώς διδαχθεί από την εμπειρία της Ρωσίας και επινόησε αντίμετρα, υποστηρίζεται ο Βάνγκ. Επιφανειακά η δολοφονία του Χανίγε στην Τεχεράνη έχει προκαλέσει μεγαλύτερη θλίψη στο Ιράν και στον αραβικό κόσμο. Αλλά στην πραγματικότητα, αυτή που είναι τώρα πιο συναισθηματική είναι η ΗΠΑ και το Ισραήλ. Η συνεχής κλιμάκωση της κατάστασης στη Μέση Ανατολή καθοδηγείται σε μεγάλο βαθμό από τους δεξιούς στο Ισραήλ και στις ΗΠΑ, οι οποίοι χρησιμοποιούν ενέργειες όπως οι δολοφονίες για να ταπειώνωσουν το Ιράν, ελπίζοντας να προκαλέσουν μια πλήρως κλίμακας ιρανική στρατιωτική απάντηση, ώστε να μπορούν συστηματικά να διαλύσουν το στρατό του Ιράν, επιτυχάνοντας μια μακροπρόθεσμη αποσταθεροποίηση, ή μάλλον, μια μακροπρόθεσμη σταθεροποίηση της κατάστασης του Ιράν που δεν θα απειλεί το Ισραήλ και τις ΗΠΑ. Λέει λοιπόν, προσέξτε τι λέει ο τύπος, η Αμερικανική Στρατιωτική Ακαδημία του West Point διδάσκει ένα κείμενο αναφορά στην τέχνη του πολέμου του Σουν Τζου. Αυτό το αρχαίο κινέζικο βιβλίο περιέχει μία πολύ γνωστή διδασκαλία. Κανένας ηγεμόνας δεν πρέπει να βάζει τα στρατεύματα στο πεδίο απλώς για να ικανοποιήσει την οργή του. Κανένας στρατηγός δεν θα πρέπει να μπαίνει στη μάχη απλώς και μόνο για να πάρει εκδίκηση. Οι στρατιωτικοί ηγέτες δεν πρέπει να αφήνουν τα συναισθήματα να καθοδηγούν τις αποφάσεις τους, καθώς συχνά αυτό οδηγεί σε ασύνετες επιλογές. Το Ιράν, όντας πιο κοντά στην Κίνα, κατανοεί ξεκάθαρα αυτή τη σοφία, υποστηρίζει ο αρτογράφος του China Academy. Ακόμα και αν το Ιράν αποφασίσει να αναλάβει στρατιωτική δράση για να εκδικηθεί τη δολοφονία Χανίγε, καταλήγει ο Γουάνγκ, η τέχνη του πολέμου τονίζει επίσης τα εξής. Οι νικητές πολεμιστές πρώτα κερδίζουν και μετά πηγαίνουν στον πόλεμο. Δηλαδή η νίκη έχει προεξοφληθεί πριν αρχίσει ο πόλεμος, ενώ οι ηττημένοι πολεμιστές πρώτα πηγαίνουν στον πόλεμο και μετά επιδιώκουν τη νίκη. Όταν λοιπόν το Ιράν αποφασίσει ότι είναι πλήρως προετοιμασμένο
τόσο φυσικά όσο και ψυχολογικά, δεν θα εναπόκειται στους Αμερικανούς πολιτικούς να παίξουν τον ρόλο που αυτοί σχεδιάζουν. Εγώ θεωρώ ότι το άρθρο αυτό έχει σοφία και δίνει μηνύματα στην Τεχεράνη, τα οποία δεν χρειάζεται να στα εξηγήσω. Και αυτά εκτιμώ ότι οι Ιρανοί τα συνυπολογίζουν στην απόφαση που θα πάρουν. Τελικώς να κλείσουμε του Ισραήλ, του Ιράν, της Χεσμολάχ και τα λοιπά, με μία είδηση ότι το Ισραήλ στην ουσία διώχνει Νορβηγούς διπλωμάτες από τη χώρα. Το Ισραήλ ανακάλυψε τη διαπίστευση 8 Νορβηγών διπλωματών που εδραίουν στο Τελ Αβίβ λόγω των σχέσεών τους με την Παλαιστινιακή Αρχή. Σε ανακοίνωση του Ισραηλινού Υπουργείου Εξωτερικών αναφέρεται ότι η κίνηση αποτελεί απάντηση σε καταιγίδα πρόσφατων αντι-Ισραηλινών και μονομερών μέτρων που έλαβε η κυβέρνηση της Νορβηγίας, όπως η αναγνώριση του Παλαιστινιακού κράτους και τα πρόσφατα σοβαρά σχόλια από ανώτερους Νορβηγούς αξιωματούχους. Ο Νορβηγός πρέσβης κλήθηκε στο Υπουργείο Εξωτερικών στην Ιερουσαλήμ και ενημερώθηκε για το ότι η διαπίστευση των διπλωματών θα ανακληθεί εντός 7 ημερών και η βίζα τους εντός 3 μηνών. Τελειώνει. Υπάρχει τίμημα για την αντι-Ισραηλινή συμπεριφορά. Αντί να καταπολεμήσει την Παλαιστινιακή τρομοκρατία μετά την 7η Οκτωβρίου και να υποστηρίξει τον αγώνα του Ισραήλ κατά του Ιρανικού άξονα του κακού, η Νορβηγία επέλεξε να βραβεύσει τους δολοφόνους και βιαστές της Χαμάς με τη μορφή αναγνώρισης ενός Παλαιστινιακού κράτους, δήλωσε ο Υπουργός Εξωτερικών Ισραήλ Κάτς. Το Όσλο προσχώρησε επίσης στην αβάσιμη αγωγή εναντίον μας στο Διεθνές Ποινικό Δικαστήριο, είπε ο Κάτς. Η Νορβηγία ασκεί μονομερή πολιτική στο Παλαιστινιακό ζήτημα, γι' αυτό διέταξαν τον τερματισμό κάθε εκπροσώπησης προς την Παλαιστινιακή Αρχή εκ μέρους της Νορβηγικής Πρεσβείας στο Ισραήλ. Όσοι μας επιτίθενται και ασκούν μονομερή πολιτική εναντίον μας, θα πληρώσουν το τίμημα. Και η Νορβηγία, το Υπουργείο Εξωτερικών της Νορβηγίας, καλέσαμε τον εκπρόσωπο της Ισραηλινής Πρεσβείας στο Όσλο για να διαμαρτυρηθούμε για την απόφαση ανάκλησης της διπλωματικής ιδιότητας του προσωπικού μας. Αυτά λοιπόν για τα της Μέσης Ανατολής. Όπως ο κάθε κανονικός άνθρωπος, ας ελπίσουμε να μην έχουμε έναν περιφερειακό πόλεμο, που όλοι λένε αν έχουμε περιφερειακό πόλεμο κανείς δεν ξέρει πού θα καταλήξει αυτός. Να περάσουμε λοιπόν στα δικά μας τώρα. Πληροφορούμαστε ότι υπάρχει έντονος προβληματισμός και σε επίπεδο κυβέρνησης και σε επίπεδο Υπουργείου Εθνικής Άμυνας για το θέμα της αντιπυραυλικής, αντιβαλιστικής, αντιαεροπορικής και αντιντρόν προστασίας της χώρας. Και αυτό δεν σχετίζεται με την απόφαση του Τουρκικού Υπουργικού Συμβουλίου να ανακοινώσει ότι η Τουρκία θα κάνει αυτό που θα κάνει. Είναι ένας προβληματισμός που υπήρχε στην Ελλάδα και κορυφώθηκε με την κορύφωση των εξελίξεων στη Μέση Ανατολή. Και έχουν καταλήξει στο συμπέρασμα αρμοδίως ότι δεν μπορείς να υπάρξεις στο νέο καθεστώς πολέμου και ιδιαίτερα στην περιοχή μας εάν δεν έχεις ισχυρή αντιβαλιστική, αντιαεροπορική και αντιντρόν ομπρέλα. Θεωρώ και εγώ από την πλευρά μου ότι είναι μια υπόθεση πρώτης προτεραιότητας. Τώρα, η Ελλάδα τη δεκαετία του 90, για λόγους που δεν είναι της στιγμής, είχε προχωρήσει σε παραγγελίες και είχαν καταστήσει τη χώρα μας, μόνο αν βλέπατε τα διαγράμματα των ραντάρ και των πυραυλικών συστημάτων, των αντιαεροπορικών και αντιπυραυλικών συστημάτων, την εμβέλειά τους, τι καλύπτουν, θα διαπιστώνατε ότι η Ελλάδα έχει τον καλύτερα φυλασσόμενο εναέριο χώρο σε όλη την Ευρώπη, να μην πω και σε όλο τον κόσμο. Πλήρως καλυμμένοι ήμασταν, πλήρως καλυμμένοι. Είτε με τους Patriot και με τους S300 στα υψηλά ύψη, είτε με τους Hawk
και με τα άλλα στα μεσαία ύψη που έχουμε ρωσικής κατασκευής, είτε και στα χαμηλά. Εάν, επαναλαμβάνω, βλέπατε το διάγραμμα, θα διαπιστώνετε ότι η Ελλάδα είναι σχεδόν ολόκληρη, είναι καλυμμένη. Όμως αυτό το που είχαμε πετύχει τότε, άμα τα αφήσεις, ξέρετε, δεν είναι στατική αυτή η κατάσταση. Είναι ταχαίως εξελισσόμενη. Και για την Ελλάδα έπρεπε να βαρέσει καμπανάκι από τότε που ο Ερντογάν μας έλεγε θα ρίξω τους πυράβλους που υποτίθεται ότι απέκτησε ταϊφούν και τα λοιπά η Τουρκία, που έχει κάποιες δυνατότητες, έπρεπε να βαρέσει καμπανάκι στην Ελλάδα. Δυστυχώς βάρεσε τώρα το καμπανάκι. Καμπανάκι έπρεπε να βαρέσει και όταν είδαμε αυτά που συμβαίνουν στα μέτωπα της Ουκρανίας και αυτά που συνέβησαν στον Ναγκόρνο Καραμπάχ με την χρήση είτε των έξυπνων πυρομαχικών του Ισραήλ είτε με τα μη επανδρωμένα της Τουρκίας, στη Λιβύη που το παιχνίδι το γύρισε ο Σαράζ, ιδάλλως θα είχε καταληφθεί η Τρίπολη με τα μη επανδρωμένα. Άρα η Ελλάδα έπρεπε να χτυπήσει το καμπανάκι στην Ελλάδα. Δυστυχώς δεν έγινε έγκαιρα, αλλά ποτέ δεν είναι αργά, όπως λέμε, όπως λέει και ο λαός μας. Τώρα λοιπόν φαίνεται ότι υπάρχει έντονος προβληματισμός και αυτός ο έντονος προβληματισμός πιστεύω ότι θα τελεσφορήσει. Ήδη διαβάζω, πληροφορούμε ότι η Ελλάδα θα προχωρήσει σε εξυγχρονισμό του αντιβαλιστικού, δηλαδή στα υψηλά ύψη, τα μεσαία ύψη και τα χαμηλά. Σε πλήρη εξυγχρονισμό, τα οποία θέλει πολλά δισεκατομμύρια. Λέγεται ότι θα δοθούν καταρχάς 2 δισεκατομμύρια και ότι ήδη 2 δισεκατομμύρια για τα αντιπυραυλικά, τα υψηλά ύψη, και ότι ήδη ζητούνται προσφορές και από τους Γάλλους και το Γαλλοϊταλικό και το Γερμανικό και το Ισραηλινό, το Arrow, και θα μείνουν και τα Patriot, θα εξυγχρονιστούν, αλλά θα προχωρήσουμε και σε ενίσχυση του αντιβαλιστικού μας συστήματος και από εκεί και μετά θα προχωρήσουν και σε εξυγχρονισμό και των άλλων στα μεσαία ύψη και στα χαμηλά ύψη δεν νομίζω να υπάρχει ιδιαίτερο πρόβλημα, και το μεγάλο πρόβλημα είναι τα αντι-drone συστήματα. Η Ελλάδα ήδη, δεν λέω κάτι απόρριτο, σε 5 νησιά διαθέτει τέτοια συστήματα που τα έχουμε προμηθευτεί από το Ισραήλ, δεν είναι όμως επαρκή. Η Ελλάδα πρέπει να γεμίσει όλος ο ελληνικός εναέριος χώρος με τέτοια συστήματα, όλος ο ελληνικός εναέριος χώρος, ούτως ώστε να έχει θόλο, όχι μόνο αντιπυραυλικό και αντιβαλιστικό, να έχει και θόλο αντι-drone. Γιατί βλέπουμε τι γίνεται στην Ρωσία. Η Ουκρανία που έχει αποκτήσει σημαντικές δυνατότητες κατασκευής και χρήσης μη επανδρωμένων αεροσκαφών σε βάθος 2.000 χιλιόμετρων, 1.500 χιλιόμετρων. Δηλαδή, στην ουσία δεν θα υπάρχει ασφαλής περιοχή στην Ελλάδα. Και ότι ο εχθρός, όποιος εχθρός θεωρήσει ότι πρέπει να πλήξει μια περιοχή, είτε ενεργειακή υποδομή ή άλλη υποδομή κρίσιμη ή στρατιωτικές υποδομές, θα έχει τη δυνατότητα θεωρητικά να το κάνει με τα μη επανδρομένα. Άρα κάθε δηληστήρια, αποθήκες πυρομαχικών, αποθήκες καυσίμων, σιδηροδρομικές γραμμές, γέφυρες, όλα αυτά οι κρίσιμοι στόχοι, δυνητικοί στόχοι, θα πρέπει να προστατεύονται και από όλα τα άλλα που είπαμε, αντιβαλιστικά, αντιπυραυλικά, αλλά και από αντι-drone συστήματα. Η Ελλάδα ήδη έχει τεράστιες δυνατότητες, ήδη αποκτά, θα πρέπει να πάψουν να πληρώνουν λίτρα, υποτίθεται αγοράζουμε από ξένους για να μας δίνουν και πολιτική στήριξη. Αυτό να σταματήσει αυτή η ιστορία. Η Ελλάδα θα σταθεί στα πόδια της μόνον όταν αποκτήσει εθνική αμυντική βιομηχανία. Και οι καιροί δεν είναι εύκολοι, δεν κινδυνολογούμε, ξέρετε τι γίνεται, βλέπετε τι γίνεται. Αν δεν έχεις δική σου αμυντική βιομηχανία, σε σέρνει ο ένας από εδώ και από εκεί, εσύ σύρεσαι στον ένα και στον άλλον για να πάρεις οτιδήποτε και τελικώς
κάθε φορά έχεις την ανάγκη των άλλων και δεν είσαι αυτεξούσιος, δεν κυβερνάς την ουσία τη χώρα σου. Δυστυχώς λυπάμαι που το λέω, ας παραδειγματιστούμε από τη γείτονα. Νομίζω 7 βιομηχανίες της έχουν μπει στις 100 μεγαλύτερες του κόσμου. Και λέει ο Ερντογάν, θέλω να ξεπεράσουμε τα 7 δισεκατομμύρια δολάρια εξαγωγές. Και εμείς, όχι εξαγωγές, μόνο εισαγωγές κάνουμε. Εντάξει. Τώρα, επίσης διαβάζω και ένα άλλο θέμα που είναι κρίσιμο. Κρίσιμο για τη χώρα. Απαιτείται εγρήγορση για αύξηση των εξαγωγών και μείωση του ελλείμματος στο εμπορικό εισιζύγιο στη σκιά της σύραγξης στη Μέση Ανατολή, τονίζει η επίτιμη πρόεδρος του Πανελληνίου Συνδέσμου Εξαγωγέων. Την εντατικοποίηση των προσπαθειών για τη μείωση του ελλείμματος στο εμπορικό ισοζύγιο ζητεί η επίτιμη πρόεδρος του Πανελληνίου Συνδέσμου Εξαγωγέων Χριστίνα Σακελαρίδη, κρούοντας καμπανάκι κινδύνου για τα σημάδια που προκαλούν ανησυχία στο μέτωπο της εξωστρέφειας. Είναι ενδεικτικό, σύμφωνα με την κυρία Σακελαρίδη, ότι τον φετινό Ιούνιο παρατηρήθηκε επιβράδυνση 7,3% στις ελληνικές εξαγωγές, καθώς υποχώρησαν στα 2,94 δισεκατομμύρια ευρώ έναντι 3,17 του 2023. Εν πάση περιπτώσει, λέει ότι αυτό είναι μία πληγή, είναι ανάγκη να εντατικοποιηθούν οι προσπάθειες για τη μείωση του ελλείμματος στο εμπορικό ισοζύγιο. Πρόκειται για μία ανοιχτή πληγή, η οποία υπονομεύει την ισχυροποίηση της ελληνικής οικονομίας και μαζί κρατάει δέσμιες τις υγιείς επιχειρηματικές δυνάμεις του τόπου. Όσο δεν αντιμετωπίζουμε αυτό το τέρος που λέει έλλειμμα εμπορικού ισοζυγίου, είναι σαν να προσπαθούμε να γεμίσουμε έναν τρίπιο κουβά. Όσο νερό και να ρίχνεις μέσα, ο κουβάς θα είναι πάντα άδειος. Έτσι είναι η Ελλάδα. Δεκαετίες τώρα δεν απασχόλησε κανέναν αυτό το θέμα. Να καθίσουν κάτω, σας είπα τι είπα κάποια στιγμή σε έναν Υπουργό Γεωργίας. Κάτσε ρε εσύ, λέω, πάρε από τις αρμόδιες υπηρεσίες να σου πούν τι εισάγουμε, τι αγροτικά προϊόντα εισάγουμε. Και πάνω σε αυτό κάνε μια πολιτική να ενισχυθούν αυτοί οι τομείς για να σταματήσουμε να εισάγουμε γεωργικά προϊόντα απ' έξω. Με κοίταγε σαν χάχας και δεν το έκανε ποτέ. Το ίδιο πρέπει να κάνουν όλα τα υπουργεία. Η Ελλάδα να αποκτήσει μεν αυτάρκεια και από εκεί και μετά έτσι θα κλείσουμε το εμπορικό ισοζύγιο και ταυτόχρονα θα ενισχύσουμε και την εξαγωγική δυνατότητα της χώρας. Πάμε πολύ γρήγορα. Κύπρος. 10 κράτη, δηλώσεις του Προέδρου της Κυπριακής Δημοκρατίας. Κάποιες χώρες έχουν μετακινήσει το διπλωματικό τους προσωπικό από το Λίβανο στην Κύπρο. Την ίδια ώρα έχουμε αιτήματα από περισσότερα από 10 κράτη ώστε να χρησιμοποιηθεί η Κύπρος για εκένωση πολιτών από την περιοχή σε περίπτωση ανάγκης. Ο ίδιος είπε ότι ο συντονισμός και οι επαφές με τα ενδιαφερόμενα κράτη βρίσκεται σε συνεχή εξέλιξη και το σχέδιο εστία, αυτό είναι το σχέδιο, αναμένεται να ενεργοποιηθεί μόλις κριθεί αναγκαίο. Αναφέρει επίσης ότι τα μέτρα προετοιμασίας για τις μαζικές αφίξεις λήφθηκαν και στα αεροδρόμια, με τις πτήσεις από και προς Βηρητό να μην έχουν διακοπεί. Μεταφέρεται ήδη κόσμος από τώρα. Όσον αφορά δε τις απειλές Χεσμολάχ εναντίον της Κύπρου και το ενδεχόμενο εμπλοκής της στην κρίση, ο Χριστοδουλίδης υπέδειξε στο Bloomberg ότι αυτή η ρητορική δεν μπορεί να επιλύσει το πρόβλημα. Τώρα είναι απάντηση, είναι δήλωση Προέδρου Δημοκρατίας αυτή. Διαβεβαίωσέ τον ότι η Κύπρος δεν πρόκειται να εμπλακεί στον πόλεμο. Γιατί να με βαρέσεις λοιπόν? Ποια ρητορική? Φυσικά ανησυχούμε. Δεν θεωρούμε ότι αυτού του είδους η ρητορική μπορεί να επιλύσει το πρόβλημα. Γι' αυτό εργαζόμαστε δημόσια αλλά και με άλλες χώρες ώστε να αποφευθεί περαιτέρω κλιμάκωση. Άλλα πρέπει να πεις. Αν θέλεις όντως η Κύπρος να είναι ένα ασφαλές νησί και να παίξει το ρόλο του αυτόν που μας είπες. Έχει προκύψει ένα θέμα στα κατεχόμενα. Προσέξτε, η εφημερίδα Τούρκιε είναι μια εφημερίδα της Τουρκίας, πουλάει αρκετά,
που εκφράζει ισλαμιστικές παύλα εθνικιστικές θέσεις. Ισχυρή, έχει αρκετά ισχυρή επιρροή και στην κοινωνία και στην κυβέρνηση. Τι αναφέρει από την Τουρκία? Σε πανικό βρίσκονται οι σιωνιστές και εγκαταλείπουν την κατεχόμενη Κύπρο, γράφει σε πρωτοσέλιδο δημοσίευμα σήμερα η Τουρκία. Σύμφωνα λοιπόν με την τουρκική εφημερίδα, οι σιωνιστές κατέλαβαν χιλιάδες στρέμματα κυπριακής γης μέσω πλαστών εγγράφων και εταιριών. Δηλαδή αυτά που λέγαμε εμείς, τα λένε τώρα και αυτοί, γιατί μισούν τους Εβραίους. Προχθές συνεργαζόντουσαν, τώρα που στράβωσαν, υποστηρίζει ότι ο πρώτος και σημαντικότερος δείκτης του πανικού ήταν η ανακοίνωση της Trust Group, που ανήκει στον ελεγχόμενο από τη Μοσάντ σιωνιστή David Lewis, ότι αποχωρεί από τη διαχείριση του παράνομου έργου Καρπάς Gate Marina στην Καρπασία, την οποία κατέλαβε πριν από 19 χρόνια. Τουρκικές πηγές ασφαλείας ανέφεραν στην εφημερίδα ότι οι Ισραηλοί σιωνιστές που έχουν πολλές πειρατικές εταιρείες και γη είχαν συναντήσεις με Κύπριους δικηγόρους, οικονομικούς συμβούλους, συμβολιογράφους και επιχειρηματίες για τη μεταβίβαση μετοχών με δόλιο τρόπο. Εδώ να το πούμε ξανά ότι είναι ένα έγκλημα που κάνει η Κυπριακή Δημοκρατία και η Κυπριακή Δικαιοσύνη, που δεν εκδίδει εντάλματα σύλληψης για όλους όσους έχουν σφετεριστεί περιουσία Ελληνοκυπρίων στα κατεχόμενα. Και όσοι Ελληνοκύπριοι θέλουν να πουλήσουν την περιουσία τους, να την αγοράζει η Κυπριακή Δημοκρατία. Κανένας άλλος καριόλης να μην αγοράζει ελληνική γη στα κατεχόμενα. Κανένας. Και όσο δεν το κάνει η Κυπριακή Δημοκρατία, δείχνει την ενοχή της ότι κάτι έχουν αποδεχθεί από εκεί μεριά. Και όποιος, επειδή έχουν και το κτηματολόγιο, όποιος πάει να αγοράσει, να του στέλνουν ένα μήνυμα στο κινητό. Εδώ Κυπριακή Δημοκρατία, τώρα που πας να υπογράψεις το συμβόλαιό σου, την ίδια στιγμή θα σου εκδώσουμε εμείς ένταλμα σύλληψης. Άντε με το καλό, βάλει την υπογραφή σου. Ποιος θα πάει να πάρει, να δώσει τα λεφτά του για να πάρει κάτι, να έχει τους μπελάδες, να έχει διεθνές ένταλμα σύλληψης, δικαστήρια κτλ. Για πέστε μου, γιατί δεν το κάνουν τόσα χρόνια και αφήνουν τους Τούρκους να λαιλατούν και τους άλλους, όλους τους άλλους, τις ελληνικές περιουσίες στα κατεχόμενα. Λοιπόν, σήμερα έχουμε τις γιορτές στα κόκκινα που κάνουν οι Τούρκοι με αφορμή τους βάρβαρους βομβαρδισμούς με απαγορευμένα όπλα, βόμβες ναπάλμ που είχαν κάνει το 1964. Και ξέρετε ποια είναι η παραβομάρα? Ότι τους δίνουμε εμείς άδεια να περάσουν από ξηράς και να πάνε να γιορτάζουν τις σφαγές μας. Πέστε μου τώρα εσείς. Δεν τρελαίνεσαι? Για πέστε μου. Και έχουμε τις κραυγές του κοινοτάρχη της Τιληρίας, είναι κραυγές, ο οποίος λέει μας έχετε εγκαταλείψει. Κρίμα, μας έχετε εγκαταλείψει. Γιατί? Και να πάμε στο τελευταίο θέμα, ήθελα να πω και άλλα για την Τιληρία, γιατί εκτός από τα κοκκινοχώρια είναι και η Τιληρία αγαπημένη μου περιοχή. Είναι από εκεί και ο συμμαθητής μου ο Παπασάβας, δεν ξέρω κι άλλοι άμα είναι, αλλά χαιρετώ τους συμμαθητάς και όλους τους συναδέλφους από την μαρτυρική Τιληρία. Πρέπει να δώσει, πραγματικά να επανορθώσει η Κυπριακή Δημοκρατία και να δώσει βαρύτητα. Πρώτη προτεραιότητα αυτή. Τα κοκκινοχώρια για άλλους λόγους. 50 χρόνια από την τουρκική εισβολή και 28 χρόνια από τις δολοφονίες Τάσου Ισαάκ και Σολομού Σολομού, η πρωτοβουλία μνήμης Ισαάκ Σολομού διοργανώνει διήμερο οδηπορικό μνήμης και αντίστασης με κεντρικό πυρήνα τις 4 βουνοκορφές της ελεύθερης Κύπρου και ορίζοντα τον κατεχόμενο Πενταδάκτυλο. Μετά από οδηπορικό μοτοσυκλετιστών, δρομέων, ποδηλατών και κονιβητών την Παρασκευή 9 Αυγούστου, αύριο, υπό τη φράση 5+1, τα τμήματα θα καταλήξουν το Σάββατο 10 Αυγούστου στο κημητήριο Παραλιμνίου, όπου θα πραγματοποιηθεί λιτή εκδήλωση για τη μνήμη των 2 ηρώων και με έγνοια για κάθε κατεχόμενη γωνιά, από τη Μόρφου μέχρι την Καρπασία και από την Κερίνια μέχρι την Αμόχωστο. Με πορείες από όλες τις πόλεις της ελεύθερης Κύπρου. Οι μοτοσυκλετιστές θα επαναλάβουν την ανάγκη επικράτησης της μνήμης απέναντι στη λύθη και το αίτημα για δικαίωση των θυσιών του Τάσου και του Σολομού. Το διήμερο οδηπορικό θα ολοκληρωθεί μετά την εκδήλωση στο κατοχικό οδόφραγμα της Δερίνιας,
όπου αρκετοί από τους συμμετέχοντες θα διανυκτερεύσουν. Την Κυριακή 11 Αυγούστου ξημερώνει η 28η επέτειος της δολοφονίας του Τάσου Ισαάκ και η πρωτοβουλία μνήμης Ισαάκ Σολομού θα εκπροσωπηθεί στο μνημόσυνο που θα τελεστεί από τον Ιερό Ναό Αγίου Δημητρίου στο Παραλίμνη. Στόχος της πρωτοβουλίας είναι και φέτος, καθώς συμπληρώνεται μισός αιώνας κατοχής, να επαναβεβαιωθεί ο πόθος των δύο τελευταίων ηρώδων της Κυπριακής τραγωδίας. Απελευθέρωση η μόνη λύση. Χώρη συγκέντρωσης Σάββατο 10 Αυγούστου. Στη Λευκοσία, Δυτική Κερκίδα, Γουσουπού, ώρα 18:30. Λεμεσός, χώρος στάθμευσης βιομηχανικής περιοχής Αγίου Αθανασίου, ώρα 18:30. Λάρνακα, κυκλικός κόμβος Ριζοελιάς, παρά την έξοδο Αυδελερού, ώρα 19:00. Αμόχωστος, κυκλικός κόμβος Αγίας Νάπας, ώρα 19:30. Πάφος, χώρος στάθμευσης Παφιακού Σταδίου, ώρα 17:30. Καλή επιτυχία αδέρφια, καλή επιτυχία, μακάρι να ήμουν κάτω, ήμουνα και είχα και μοτοσυκλιστής παλιά, είχα μηχανή, είπα να μην για λόγους άλλους, θα ανέβαινα σε μια μηχανή και θα ήμουν μαζί σας. Πάμε λίγο στη Λιβύη, το τέταρτο θέμα μας. Εκεί διαβάζω ότι οι δυνάμεις του στρατάρχη Χαλίφα Χαφτάρ, αυτόν που τον καλέσαμε εδώ μετά από πιέσεις και κάποιοι κύκλοι στην κυβέρνηση Μητσοτάκη που τον κάλεσε, έπεισαν το Μητσοτάκη ότι δεν είναι καλό να τον υποδεχτούμε σωστά, τον φέραμε εδώ σαν κλέφτη, υπονομεύσαμε δηλαδή τη δικιά μας πολιτική αλλά και τα εθνικά μας συμφέροντα. Και έτσι ο Χαφτάρ μας γύρισε την πλάτη, ενώ ήταν η μόνη ελπίδα να ακυρωθεί το τουρκολιβικό μνημόνιο. Εάν τον υποδεχόμασταν σωστά, κάναμε μαζί του συμφωνίες, τον βοηθούσαμε σε διάφορους τομείς, όχι απαραίτητα πολεμικούς. Έχουμε τόσους άλλους τρόπους. Αν τον βοηθούσαμε, τότε θα είχαμε εξασφαλίσει την ακύρωση του τουρκολιβικού μνημονίου. Τώρα ετοιμάζεται να κάνει κάποια επιδρομή στα σύνορα με την Τινησία και την Αλγερία, εκεί να καθαρίσει τους στρατιωτικούς θύλακες της Τρίπολης και ίσως μετά να κινηθεί και προς την Τρίπολη. Τι θέλω να πω? Είτε επικρατήσει ο Χαφτάρ στην Τρίπολη, είτε κρατήσει αυτό που έχει και σταδιακά πάμε σε μια de facto διχοτόμηση της Λιβύης, το τουρκολιβικό μνημόνιο ακουμπάει σε ακτές που ελέγχει ο Χαφτάρ. Τι σημαίνει αυτό? Βγάλτε εσείς το συμπέρασμά σας. Και τι πρέπει να κάνει η Ελλάδα? Και να σταματήσει η Ελλάδα να πυροβολεί τα πόδια της. Ο Biden είχε μια τηλεοπτική εκπομπή και είπε: εάν χάσει ο Τραμπ δεν είμαι καθόλου σίγουρος ότι θα έχουμε ανέμακτη μετάβαση της εξουσίας από τον Biden στη Κάμαλα Χάρις. Εννοεί αυτό που λέει, μεταβίβαση της εξουσίας. Εννοεί αυτό που λέει. Δεν τον παίρνουμε στα σοβαρά, αλλά πρέπει να τον παίρνουμε στα σοβαρά. Το εννοεί όταν λέει πράγματα όπως αν χάσουμε θα γίνει λουτρό αίματος, επέμεινε ο Biden. Υπάρχει ένα πολύ σημαντικό άρθρο στο Bloomberg, το οποίο γίνεται για να χτυπήσει τον Τραμπ, αλλά είναι πολύ διδακτικό για μας. Προτείνω να το διαβάσετε, μπείτε και στη δικιά μας ιστοσελίδα να το διαβάσετε, και λέει ότι ο εκλεγμένος πρόεδρος σε λιγότερο από 75 μέρες, όποιος εκλέγεται, το αφήνουν 2 μήνες, πόσο είναι, λιγότερο από 2 μήνες, 2 μήνες περίπου, για να προετοιμάσει τον μηχανισμό μετάβασης, δηλαδή μεταβίβασης. Δηλαδή, αν κερδίσει ο Τραμπ, για να αναλάβει στις 1 Ιανουαρίου, πρέπει να έχει ξεκινήσει από τώρα τη διαδικασία μεταβίβασης ή μετάβασης όπως θέλετε, ούτως ώστε στις 1 του μηνός να έχει έναν μηχανισμό. Λέει, ο εκλεγμένος πρόεδρος πρέπει να διορίσει εκατοντάδες υπαλλήλους του Λευκού Οίκου, να επιλέξει το Υπουργικό Συμβούλιο και να καλύψει περισσότερες από 4.000 θέσεις που διορίζονται με πολιτικά κριτήρια, πολιτικές θέσεις δηλαδή. Άρα η νέα κυβέρνηση πρέπει να προετοιμάσει γρήγορα έναν προϋπολογισμό και να κανονίσει τους συμμάχους της.
καμία επιχείρηση δεν θα πραγματοποιήσει ποτέ μία τέτοια αλλαγή επικεφαλής και καμιά άλλη χώρα δεν ακολουθεί μία παρόμοια λανθασμένη διαδικασία όπως γίνεται τώρα. Και λέει ότι ενώ έχει γίνει ρύθμιση το 1963 που λέει πώς πρέπει να γίνεται η προετοιμασία, και λέει ότι ο Τραμπ δεν έχει κάνει αυτή την ομάδα ακόμα. Ενώ έπρεπε να έχει κάνει ομάδα, ούτως ώστε αν κερδίσει τις εκλογές να είναι άνετη η αλλαγή σκητάλης στην εξουσία. Δεν μας ενδιαφέρει αυτό. Το Bloomberg είναι υπέρ της Κάμαλα Χάρις, θέλει να χτυπήσει τον Τραμπ. Αυτό που μας ενδιαφέρει είναι αυτός ο μηχανισμός, να δούμε πώς λειτουργούν τα κράτη που θέλουν να υπάρχουν, να συνεχίζουν να υπάρχουν. Υπουργείο Εξωτερικών τον είπα. Ο Σινουάρ πρέπει να λειτουργήσει προς το συμφέρον του Παλαιστινιακού λαού και είναι καιρός για κατάπαυση του πυρός. Το Πεντάγωνο παραδέχεται την αποτυχία του απέναντι στις επιθέσεις της Ιεμένης στην Ερυθρά Θάλασσα. Το F-22 Raptor, ένα από τα πιο εξελιγμένα αεροσκάφη των ΗΠΑ, στάλθηκε στη Μέση Ανατολή για να προστατεύσει το Ισραήλ μαζί με μεγάλο αριθμό αεροσκαφών ανεφοδιασμού. Ήταν πάνω από την Κύπρο το μεσημέρι. Εμπτήσει. Επίσης, αεροσκάφη Eurofighter της Βρετανίας και αυτά είναι πτήσεις στην περιοχή, πετάνε. Ο Βάνς, ο αντιπρόεδρος, υποψήφιος αντιπρόεδρος του Τραμπ. Οι ΗΠΑ δεν είναι υποχρεωμένες να υπερασπιστούν την Ευρώπη. Οι ΗΠΑ δεν είναι υποχρεωμένες να υπερασπιστούν την Ευρώπη σε περίπτωση πολεμικής απειλής, δήλωσε ο J.D. Vance. Η Ουάσιγκτον δεν είναι υποχρεωμένη να ενεργεί ως υπερασπιστής της Ευρώπης. Χώρες όπως η Γερμανία θα πρέπει να επενδύσουν στη δική τους άμυνα και να παράγουν όλα όσα χρειάζονται στη στρατιωτική σφαίρα, δήλωσε ο υποψήφιος για αντιπρόεδρος από το Ρεπουμπλικανικό κόμμα J.D. Vance. Και πάμε στο τελευταίο. Πάμε Ρωσία-Ουκρανία. Η Ουκρανία έκανε μια κίνηση με μια δύναμη περίπου 1.000 ανδρών, δηλαδή μια ταξιαρχία μείων, ας πούμε, μηχανοκίνητη, εισέβαλε στο Κούρσκ. Το Κούρσκ είναι μια περιοχή πάνω από το Σούμι, δυτικά του Χάρκοβο, και προέλασε σε ένα βάθος 10 χιλιόμετρων. Ευνηδίασε τους πάντες. Καλά, οι υπηρεσίες πληροφοριών δεν έχουν οι Ρώσοι. Γιατί να συγκεντρώνει εκεί μια ταξιαρχία ο Ουκρανός? Για να εισβάλλει. Εισέβαλε μέσα, πανικός στη Μόσχα. Εν πάση περιπτώσει, εδώ λένε οι Ουκρανοί, και ο Ποντόλιακ το λέει δηλαδή, ότι εμείς το κάναμε για να βελτιώσουμε τη διαπραγματευτική μας θέση. Το θέμα είναι ότι αυτή την εισβολή στο ρωσικό έδαφος την εγκρίνουν. Λέει και οι ΗΠΑ και η Ευρωπαϊκή Ένωση. Οι αρχές των ΗΠΑ υποστηρίζουν τις ενέργειες των ενόπλων δυνάμεων της Ουκρανίας, οι οποίες εισήλθαν στην περιοχή Κούρσκ της Ρωσίας, δήλωσε η Καρίν Ζαν Πιέρ, εκπρόσωπος τύπου του Λευκού Οίκου. Υποστηρίζουμε την Ουκρανία σε αυτό που κάνει, υπερασπιζόμενη τον εαυτό της από τη ρωσική επιθετικότητα. Πιστεύουμε ότι αυτό είναι προφανώς σημαντικό να γίνει, αφού μιλάμε για δημοκρατία και ελευθερία, και θα συνεχίσουμε να το κάνουμε, να στηρίζουμε δηλαδή κάτι τέτοιο. Και είπε ότι σε προηγούμενη φάση ρωσικά στρατεύματα επιτέθηκαν στην Ουκρανία από το έδαφος του Κούρσκ. Ο Αντόνοφ επικρίνει, ο Ρώσος πρέσβης στην Ουάσιγκτον επικρίνει τη στάση των ΗΠΑ. Τώρα, ο ανώτατος διοικητής των ενόπλων δυνάμεων της Ουκρανίας, Σίρσκι, τηλεφώνησε στον διοικητή των δυνάμεων του ΝΑΤΟ στην Ευρώπη και τον ευχαρίστησε για την στρατιωτική βοήθεια που του παρήχε για την εισβολή στο Κούρσκ. Η Ευρωπαϊκή Επιτροπή χαρακτήρισε την εισβολή της Ουκρανίας στην περιοχή του Κούρσκ δικαίωμα στην αυτοάμυνα. Κατόπιν αυτού, ο πρόεδρος της Επιτροπής Άμυνας της Γερμανικής Βουλής, Μάρκους Φάμπερ, δήλωσε ότι δεν βλέπει πρόβλημα με την Ουκρανία να χρησιμοποιεί γερμανικά άρματα και οχήματα σε έδαφος που η Γερμανία αναγνωρίζει ότι είναι ρωσικά. Ο Μετβέντεφ, ο αναπληρωτής γραμματέας του Ρωσικού Συμβουλίου Εθνικής Ασφάλειας, είπε: τώρα μας νομιμοποιεί να κινηθούμε και σε άλλα εδάφη που δεν θεωρούμε ρωσικά μέσα στην Ουκρανία και στο ίδιο το Κίεβο. Επίσης, έχουμε μία δήλωση της Ζαχάροβα για το θέμα της Αρμενίας. Η Δύση προωθεί μία καταστροφική ατζέντα στο Νότιο Κάφκασο με στόχο να διαμελήσει την περιοχή
και να καταστρέψει τους ιστορικούς δεσμούς μεταξύ Ρωσίας και παραδοσιακών συμμάχων και γειτόνων της, είπε η Ζαχάροφα. Η δηλώση ότι η Αρμενία φέρεται να θέλει να απομακρυνθεί από τη Ρωσία είναι άλλο ένα παράδειγμα γεωπολιτικής μηχανικής τυπικό για τους Αμερικανούς. Θέλουν να εφεύρουν μια πραγματικότητα σε εισαγωγικά στα μάτια του κόσμου, η οποία δεν έχει καμία σχέση με αυτό που συμβαίνει. Και λέει, ο ρωσικός λαός ήταν πάντα κοντά στον αρμενικό και θα συνεχίζουν να είμαστε πάντα. Και η Ουκρανική πρεσβεία στο Μεξικό ζήτησε από την κυβέρνηση του Μεξικού, εάν η οποία έστειλε πρόσκληση επίσημη στον Πούτιν να παραστεί στην ορκομοσία της νέας Προέδρου, και είπε όταν έρθει να τον συλλάβετε και να τον παραδώσετε στο Διεθνές Δικαστήριο, επειδή υπάρχει εκκρεμές ένταλμα σύλληψης. Ο μελλοντικός υπουργός εξωτερικών της κυβέρνησης της Προέδρου Σέινμπαουμ, ο Χουάν Ραμόν, σημείωσε ότι η αποστολή πρόσκλησης στον Πούτιν έγινε στο πλαίσιο της πρακτικής του διπλωματικού πρωτοκόλλου. Μάλλον το μετάνιωσαν που το έστειλαν. Λοιπόν, αυτά είχαμε να πούμε για απόψε. Περιμένετε, θα ενημερωθείτε για το συμμετέχω. Δεν υποστέλουμε τη σημαία, δεν καταθέτουμε τα όπλα. Θα γίνουμε ισχυρότεροι, καλύτεροι, αποτελεσματικότεροι. Περιμένετε. Λοιπόν, αυτά, να είστε όλοι και όλοι καλά. Γεια σας.